Καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτά τα βίντεο γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Σήμερα θα δούμε πώς χρησιμοποιούμε το ρήμα κάνω. Μάλλον είναι ένα πολύ κοινό ρήμα. Κάνω. Ας πούμε ρωτάμε τι κάνεις. Είμαι καλά. Ή τι κάνεις τώρα. Μαγειρεύω. Κάνω φαγητό. Όμως υπάρχουν και πολλές χρήσεις του κάνω που μπορεί να μην καταλάβουμε τι κάνει κανείς αν το ακούσουμε. Από όλες αυτές τις πολλές χρήσεις φυσικά θα δούμε μερικές σήμερα γιατί το βίντεο πρέπει να έχει και μία συγκεκριμένη διάρκεια, να μην γίνει πολύ μεγάλο. Οπότε ξεκινάμε μετά από μία μικρή βόλτα. Κάνω βόλτα και σας δείχνω τι είδα στη βόλτα. Νούμερο 1. Κάνω τρέλες. Τι θα πει κάνω τρέλες? Κάνω πράγματα που δεν είναι λογικά, που είναι παράλογα ή πράγματα που είναι υπερβολικά. Ο άνθρωπος μερικές φορές πρέπει να κάνει και τρέλες στη ζωή του. Δεν μπορεί να είναι πάντα σοβαρός και σύμφωνα με τους τύπους. Βαρέθηκα όλα τα ίδια και τα ίδια, πάμε να κάνουμε τρέλες. Αυτό το παιδί όλο τρέλες κάνει, θα μας τρελάνει στο τέλος. Επίσης τα παιδιά εκτός από τρέλες κάνουν και ζαβολιές. Τι είναι οι ζαβολιές? Είναι όταν κάποιος παίζει ένα παιχνίδι και παραβαίνει τους κανόνες του παιχνιδιού γιατί θέλει να κερδίσει οπωσδήποτε. Τα παιδιά κάνουν ζαβολιές όταν παίζουν, αλλά και οι μεγάλοι καμιά φορά κάνουν ζαβολιές στη ζωή τους. Λέω, παίξε τίμια, μην κάνεις ζαβολιές, μην είσαι ζαβολιάρης. Νούμερο 2. Κάνω χαρές. Κάνω χαρές σημαίνει δείχνω πόσο χαίρομαι. Το σκυλάκι της μητέρας μου κάνει τρελές χαρές κάθε φορά που με βλέπει. Κουνάει την ουρά του, γαυγίζει, ανεβαίνει πάνω μου, κάνει χαρές. Μέχρι στιγμής νομίζω ωραία και λογικά. Γενικά μπορεί κανείς να καταλάβει από την δεύτερη λέξη τι σημαίνει το ρήμα κάνω σε αυτή την περίπτωση. Για πάμε να δούμε και μερικές λίγο πιο δύσκολες περιπτώσεις όμως. Τι θα πει κάνω την πάπια. Η πάπια είναι αυτό το φτηνό. Και τι κάνω όταν κάνω την πάπια? Σημαίνει ότι παριστάνω, ότι δεν καταλαβαίνω, ότι δεν ξέρω, ότι δεν γνωρίζω κάτι. Κάνω την πάπια όταν κάθομαι ήσυχα για να περάσει η μπόρα και να φύγει χωρίς να πάθω εγώ τίποτε. Επίσης λέμε κάνει τον Κινέζο. Για ποιο λόγο? Δεν ξέρω. Ίσως δεν ξέρω πραγματικά γιατί κάνει κανείς τον Κινέζο. Έκανε τη ζημιά και τώρα κάνει τον Κινέζο. Κατάλαβες? Κάνει πως δεν ξέρει τίποτε, δεν ξέρει ποιος το έκανε αυτό το πράγμα. Επίσης, κάποιος ο οποίος κάθεται ήσυχος, μπορούμε να πούμε ότι κάνει τον ψόφιο κοριό. Κοριός είναι ένα ζωήφιο πολύ ενοχλητικό όταν βρεθεί κοντά σε ανθρώπους γιατί τσιμπάει και πίνει το αίμα. Και όταν κάποιος κάνει τον ψόφιο κοριό, παριστάνει ότι δεν είναι εδώ, ότι δεν ξέρει κάτι. Γενικώς κάθεται ακίνητος μέχρι είπαμε να περάσει την ώρα. Νούμερο 4. Κάνω νερά. Ξέρουμε τι είναι το νερό.
Τι εννοούμε όταν λέμε ότι κάποιος κάνει νερά? Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ενώ αρχικά είχαμε συμφωνήσει ότι η συνεργασία μας θα είναι σε αυτή τη βάση, τώρα τελευταία κάνει νερά. Σημαίνει ότι δεν τηρεί αυτά που είχαμε συμφωνήσει. Δεν είναι πλέον αξιόπιστος ή αξιόπιστη αυτό το άτομο για το οποίο μιλάω. Κάνει νερά. Κάνει άλλα πράγματα από αυτά που πρέπει, από αυτά που έχουμε συμφωνήσει. Και νούμερο 5, κάνει νούμερα, που επίσης μπορεί να σημαίνει το ίδιο με το κάνει νερά, μερικές φορές, αλλά μπορεί να σημαίνει ότι και δημιουργεί προβλήματα επίσης. Πες μου τι θέλεις τελικά και σταμάτα να κάνεις αυτά τα νούμερα. Σταμάτα να κάνεις πράγματα τα οποία δυσκολεύουν την κατάσταση. Σταμάτα να δημιουργείς προβλήματα. Πρέπει να καλέσω τον ηλεκτρολόγο για το πλυντήριο. Γιατί χάλασε? Όχι, αλλά τελευταία κάνει νούμερα. Δεν βγάζει τα νερά σωστά, δεν πλένει τα ρούχα σωστά. Δημιουργεί προβλήματα. Κάνει νούμερα. Προσέξτε ότι το κάνει νούμερα στη γλώσσα της τηλεόρασης, μπορεί και του ραδιοφώνου, σημαίνει ότι έχει μεγάλη θεαματικότητα ή ακροαματικότητα. Ή γενικώς, όταν μετράμε πόσοι άνθρωποι παρακολουθούν μια εκπομπή, μετράμε νούμερα, αριθμούς, έτσι. Οπότε, όταν λέμε αυτό, αυτή η εκπομπή κάνει ψηλά νούμερα, έχει ψηλή τηλεθέαση. Νούμερο 6. Κάνω πείσματα, κόγξες, τσιριμόνιες. Όλα σημαίνουν ότι αντιδρώ με κάποιον τρόπο σαν να μην θέλω κάτι, το οποίο όμως στην πραγματικότητα το θέλω. Για παράδειγμα, τον πρότειναν για τη θέση του διευθυντή, αλλά κάνει κόγξες, γιατί πρώτα είχαν προτείνει τον Νίκο για την ίδια θέση. Κάνει κόγξες, δηλαδή κάνει πως δεν θέλει και πολύ, ενώ στην πραγματικότητα θέλει. Κάνει πείσματα, είναι το θυμώνω και μένω στη θέση μου. Μην κάνεις πείσματα, είπαμε θα πάμε διακοπές, έλα, χαμογέλα. Στο ίδιο κλίμα περίπου, κάνω κορδελάκια, κάνω νάζια, κάνω σκέρτσα και κάνω καμώματα. Wow, πολλά πράγματα. Συνήθως αυτά είναι εκφράσεις, οι οποίες παραδοσιακά συνδέονται με τη χαριτωμένη συμπεριφορά. Τα ίδια που είπαμε πριν, δηλαδή κάποιος κάνει πως δεν θέλει κάτι, πως δεν μπορεί, αλλά με ένα χαριτωμένο τρόπο. Τα παιδιά κάνουν καμώματα, κάνουν νάζια. Όχι, δεν μπορώ, όχι, δεν θέλω, αλλά θέλει στην πραγματικότητα. Αλλάζουμε κλίμα από τα νάζια της κόμψης, τα καμώματα και όλα αυτά και πάμε στο κάνω πονηριές. Πότε κάνω πονηριές? Η πονηριά είναι η ικανότητα, η προσπάθεια να πετύχει κάποιος τους στόχους του, όχι με ευθύ τρόπο, αλλά χρησιμοποιώντας κάποια υπόγεια μέσα, κάποια κόλπα. Δηλαδή προσπαθώ να πετύχω κάτι με μη έντιμο τρόπο. Και αν κάποιος κάνει πονηριές, καλό είναι εσείς να τον κάνετε στην μπάντα. Κάνω κάποιον στην μπάντα σημαίνει τον βάζω στην άκρη, τον απομακρύνω από μένα. Η Χριστίνα δεν ήταν υπεύθυνη προσωπικού. Ναι, αλλά τώρα τελευταία έκανε νερά και την έβαλαν στην μπάντα. Την απομάκρυναν από τη θέση. Εννοείται ότι είναι λαϊκή καθημερινή έκφραση αυτό. Και ένας πολύ εριστικός τρόπος να πείτε σε κάποιον να κάνει στην άκρη είναι επίσης αυτός. Κάνε στην μπάντα να περάσω.
φύγε, κάνε στην άκρη, παραμέρισε. Νούμερο 10. Κάνω μαύρα μάτια. Ο κάθε άνθρωπος έχει ένα χρώμα ματιών. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια κυκλοφορούν αυτοί οι φακοί επαφής που αλλάζουν, μπορεί να βάλει κανείς ένα φακό επαφής με διαφορετικό χρώμα ματιών από αυτό που έχει. Όμως η έκφραση «κάνω μαύρα μάτια» είναι παλιότερη της σύγχρονης τεχνολογίας. Και τι σημαίνει, ότι άλλαξαν τα μάτια χρώμα? Κάνω μαύρα μάτια να δω κάποιον, σημαίνει ότι έχω πάρα πολύ καιρό να τον δω. Μαύρα μάτια κάναμε να σε δούμε, βρε παιδί μου. Πού είσαι, χάθηκες τόσο καιρό. Και μία παροιμία για το τέλος. Κάνε το καλό και ρίξτο στο γυαλό. Γυαλός είναι η θάλασσα. Κάνε την καλή πράξη και ρίξτε στη θάλασσα, άστη να δράσει από μόνη της. Μην το συζητάς, μην προβάλλεις τις καλές πράξεις που έχεις κάνει. Κάνε το καλό και ας μην σου το αναγνωρίσει κάποιος αυτό το πράγμα. Αγαπάω πάρα πολύ αυτή την παροιμία. Είμαι σίγουρη ότι υπάρχει και σε άλλες γλώσσες και ίσως και στη γλώσσα σας. Θέλετε να το μοιραστείτε αυτό μαζί μας? Θέλετε να μας πείτε αν υπάρχει στη γλώσσα σας αυτή η παροιμία? Θα χαρώ πολύ να το διαβάσω. Αυτά για σήμερα. Έχει πάρα πολλές εκφράσεις με το κάνω. Το βίντεο δεν μπορεί να γίνει τεράστιο. Αν θέλετε, γράψτε κάποιες που ίσως ξέρετε και που είναι παράξενες. Μοιραστείτε τες μαζί μας. Αυτά μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε όλοι και όλες καλά. Σας χαιρετώ. Γεια σας.